Ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Ήθελα να ευχαριστήσω όλους σας που είσαστε εδώ, ιδιαίτερα εσάς, κύριε Παπακοσταντίνου. Είδατε πόσο σημαντικό είναι για τα παιδιά η παρουσία σας. Μίλησαν από μόνα τους, δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα εμείς. Πόσο δύναμη, αισιοδοξία, αυτοεκτίμηση αλλιεύουν μέσα από αυτή, νιώθοντας ότι είναι σημαντικά, ικανά, άξια όπως οι υπόλοιποι νέοι της κοινωνίας που να προσφέρουν. Δόθηκε και μια ευκαιρία σε εσάς να γνωρίσετε από κοντά, να κατανοήσετε, αφουγκράζοντάς τα τις ικανότητες που έχουν και ότι το στίγμα του παραβατικού να αμβλύνεται όσο το δυνατό περισσότερο και να βελτιώνει την εικόνα τους προς τα έξω. Όμως είναι πολύ σημαντικό και για μας εδώ όλους, το προσωπικό, τους δασκάλους, διότι μας εμψυχώνεται, μας δίνεται δύναμη να συνεχίσουμε, να διοργανώνουμε τέτοιες εκδηλώσεις, κάνοντας το όραμά μας να υπαρκτώ, το να μπορούμε να ανοίξουμε τη φυλακή προς τα έξω και όλοι μαζί, εσείς και εμείς, να βοηθήσουμε αυτά τα παιδιά, να τα στηρίξουμε, να τα ενδυναμώσουμε για να επιστρέψουν στην κοινωνία χωρίς να υποτροπιάσουν. Θα ήθελα όμως να πω ότι αυτό το όραμα ξεκίνησε πριν από λίγους μήνες, βάζοντας το πρώτο λιθαράκι ο προηγούμενος διευθυντής του καταστήματος, ο κύριος Παύλος Δουλάμης, ο οποίος όπως όλες οι εκδηλώσεις είναι και σήμερα μαζί μας και μας στηρίζει και πιστεύουμε ότι νιώθει περήφανος που συνεχίζουμε το έργο του εμείς που μείναμε πίσω. Θέλω να ευχαριστήσω τέλος θερμά τον αρχιφύλακα, τους υπαρχιφύλακες, όλο το φυλακτικό προσωπικό, γιατί είναι πολύ δύσκολο μια τέτοια εκδήλωση να στηθεί με επιτυχία μέσα σε ένα κατάστημα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, το ξέρουμε εμείς οι μέσα. Και επίσης τα παιδιά εδώ, διότι η προσπάθειά τους μας έχει αφήσει άφωνος. Ευχαριστώ πολύ όλους. Σήμερα είναι μεγάλη μέρα για μας. Έχουμε μαζί μας τον άνθρωπο που εδώ και 35 χρόνια μας μαθαίνει τι πάει να πει να είσαι ροκ. Όταν κάναμε εδώ στο κατάστημα μια μίνι σύσκεψη για να επιλέξουμε ποιον καλλιτέχνη θα καλούσαμε για να του κάνουμε αφιέρωμα, όλοι συμφωνήσαμε στο όνομά του. Βασίλης Παπακοσταντίνου. 24 προσωπικοί δίσκοι, 35 χρόνια ιστορίας, συναυλίες μαζί με τους Scorpions και τους The Purple, στίχη φωτιά απέναντι στο κατεστημένο που για πολλούς από εσάς είναι η αιτία που είστε εδώ. Ο Βασίλης είναι για μας η έκφραση της ορμής του κατατρεγμένου, της ορμής που οι καπιτάλες απαιτούν να είναι σε καταστολή και μόνιμη ύπνωση. Φοβούνται τη δύναμη του λαού και έχουν τη δύναμη και τα μέσα να τον κρατούν μαστουρωμένο. Η χρειά της φωνής σου, Βασίλη, ακόμα και σήμερα μας ξυπνά τα ένστικτα που όλοι τους φοβούνται. Το ποτάμι δεν γυρίζει πίσω. Άλλωστε, ακόμα και αν δεν νικήσουμε, τουλάχιστον να στο τραγουδήσουμε. Στην απόψινή σύμπραξη στη σκηνή έχουμε σοφρονιστικούς, πολίτες και κρατούμενους. Η μουσική μας ομάδα απόψε συνερέθηκε για σένα, Βασίλη. Όλοι μαζί από κάθε μετερίζει. Ευχαριστώ θερμά τον Διονύση, τον Αντώνη, τον Αθανασόπουλο, στο βιολί. Το Χάρη το Δάλα, τον ηχολήπτη. Το Στάθη το Γράψα, το σκηνοθέτη μας, που δεν είναι σήμερα κοντά μας γιατί είναι στο θέατρο. Ιδιαίτερα όμως το Γιάννη τον Κατσιλάμπρο. Που κυριολεκτικά έχει δώσει την ψυχή του για τη μουσική ομάδα. Επίσης όλα τα παιδιά της ομάδας που μέσα σε αυτές τις συνθήκες έχουν δύναμη και συνεχίζουν. Μπράβο, παιδιά. Τέλος, ευχαριστώ τη Διευθύντρια τη Μαρίνα την Μπούκη, τον Αρχιφύλακα τον Κώστα τον Λαμπρόπουλο, γιατί είναι μαζί μας όχι γιατί πρέπει, αλλά γιατί γουστάρουν. Επίσης, όλους εσάς τους φίλους μας που ήρθατε απ' έξω και ανταποκριθήκατε στο κάλεσμά μας. Όσο για σας, παιδιά, που είστε η μεγαλύτερη παρέα εδώ μέσα, θυμηθείτε, το παιχνίδι παίζεται ακόμα. Δεν θα πεθάνουμε ποτέ, κουφάλα νεκροθάφτη. Βασίλη, έλα πάμε να πει δυο λόγια για εσύ.
Ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Αισθάνομαι ότι είναι μεγάλη τιμή αυτό που κάνετε για μένα, δηλαδή. Κάτσατε και μάθετε τόσα τραγούδια. Μένα πέρασαν πολλά χρόνια για να τα μάθω. Του παν θα βάλεις το χακί, θα πεις στην πρώτη τη γραμμή, θα πεις στην πρώτη τη γραμμή και ήρωας θα γίνεις. Εκείνος δεν μιλάει πολύ, είναι μεγάλη η στολή, είναι μεγάλη η στολή και βασανό οι αρθροί. Το εμβατήριο που του μάθανα λέει είναι φασιστικό και του έρχεται να κλαίει, είναι φασιστικό και του έρχεται να κλαίει. Το εμβατήριο που του μάθανα λέει. Τις νύχτες ξύπναγε νωρίς, δεν του γράφε ποτέ κανείς, δεν του γράφε ποτέ κανείς και μίλαγε για λάθος. Τα μέρα έγινε στουπί, πέταξε πέρα το χακί, πέταξε πέρα το χακί και έκλαψε μονάχος. Το εμβατήριο που του μάθα να λέει είναι φασιστικό και του έρχεται να κλαίει, είναι φασιστικό και του έρχεται να κλαίει. Το εμβατήριο που του μάθα να λέει, το εμβατήριο που του μάθα να λέει είναι φασιστικό και τρέπεται να κλαίει, είναι φασιστικό και τρέπεται να κλαίει. Το εμβατήριο που του μάθα να λέει. Ένα καράβι παλιό σάπιο καράβι με κάτι ναύτες τρελούς πειρατές σηκώνει άγια άγριο χάραμα, υπάρχουν θέσεις σαν φελισχετές. Όταν βραδιάσει που λες στο κατάστρωμα, χίλια φωτάκια θα ανάβουν μικρά. Στη συντροφιά μας θα έρχεται ο άνεμος να μας φυρίζει τραγούδια. Άντε να λύσουμε, να ξεκινήσουμε και τους βαρέθηκα με τους μπορώ. Να ξενυχτήσουμε και να μεθύσουμε, να τους ξεχάσουμε όλους εδώ. Άντε να λύσουμε, να ξεκινήσουμε και τους βαρέθηκα με τους μπορώ. Να ξενυχτήσουμε και να μεθύσουμε, να τους ξεχάσουμε όλους εδώ. Ένα καράβι παλιό σάπιο καράβι λύνει τους κάπους κι ανοίγει παλιά. Αφήνει πίσω στραβά και παράλογα, σηκώνει άγυρα για μακριά. Να ξημερώνουμε πάνω στη θάλασσα, θα βγαίνει ο ήλιος να κάνει βουτιές. Ο παπαγάλος τα λέει, τους εφήγαμε κι εμείς τα ψάχνουμε κι άλλες μεριές. Άντε να λύσουμε, να ξεκινήσουμε και τους βαρέθηκα με τους μπορώ. Να ξενυχτήσουμε και να μεθύσουμε, να τους ξεχάσουμε όλους εδώ. Άντε να λύσουμε, να ξεκινήσουμε και τους βαρέθηκα με τους μπορώ. Να ξενυχτήσουμε και να μεθύσουμε, να τους ξεχάσουμε όλους εδώ.